Son Pedro Virgen Arias. Luego de Fili. Ideme, Keo Arus. También esa película. Bien, me pone mi haces. Debate de caso honor. ¿Quién lo detuve? Si Goye María. Abofado Cunagán. Máximos. Cayerópolis. Maglațe mușave, ertieti ciațo fegero, ertieti ciațo fede croseze gata. Zaçi kaldı, sit para. Κοίτε! Αν μου αισθανόμαστε! Κοίτε! Φορτωσέτο! Δύο τα άπλουνε! Ένα-δύο! Ούλεβε! Άπλουνε μας! Θέλει έντουσαμε! Αντάτι δούξε! Τάκαλι! Ορίαζε τάκαλι! Τα άπλουνε σου! Έκαινε λαού! Όταν χεπέ! Τσάκαλι νόους βίτσο! Γιώργη τσάκαλι νόους! Κοίτε! Γιώργη τσάκαλι νόους! Τσάκαλι νόους! Κάμω την αμυσία αλλά και θα σε τιμούσε! Σε τι νόουζε και! Θα τι θα είπανε νόουζε! Θα είπανε νόουζε! Τσάκαλι νόουζε! Τα κατάβει! Τα ιστονόβα! Τάβει! Νόβας! Γιο! Άχλωσα! Έχα τσάκαλι! Τσάκαλι! Κοίτε τσάκαλι! Ευτύχει! Που ξεκάτατη! Τα βρούνε γιο! Γιο εμούσαω! Λόγου! Γιο εμούσαω! Τσάκαλι! Γιατί λόγου! Τσάκαλι! Γιο του τσάκαλι! Λουίουσα! Θέλει τα βρούνε! Τα βρούνε! Κάτσε με τύπα! Γιο! Τσάκαλι! Απέρκοτσι κάλτες! Τσάκαλι! Έχανα! Είτε, αργάει! Τσάκαλι! Πάρ' το πες! Κάτι! Είτε! Τέλος.
ეხლა. დააბრუნე კროსზე. მარჯვენა კროსი ემუშავე. კიდე. გამოდი უკანასადია. შედი კიდე. ერთი და კროსზე ისე. დააბრუნე გიო მარჯვენა. მარჯვენა კროსზე. ეხლა. კიდე. მარტო გემუშავ. დააბრუნე. კიდე წაგები. Дай! Алло. Георгий! Закай! Научи закай! Жени, я без них. Ой! Играем закай, запрос. Браво! Тихари! Закай руки умными. Киде! Закай! Киде закай! Олиани! Gio, se non cadia! Tessera. 5, 6, 7, 8. Gheorghi, Davide! Stai grevando pizza! Non portavo voi, grevate mucchi! Pagami! Pagavo il piano sa, Gheorghi! Forza il kit, forza il là! Forza il là! Pagami! Pagami! Davide, Magla! Έλα, πάμε. Σπέρα να στα χτυπά. Πού είναι το παιδί? Βγάζει ανάση. Πέχει! Κοίτα πέχει! Λαού! Έχει τάξει, κάνει το παιδί. Γιώργη, κάτι τους κρόσει από Τέλος του αγώνα. Καταπληκτική μάχη. Μας προσέφεραν αυτοί οι δύο νεαροί αθλητές ένα χειροκρότημα. Πολύ ωραίο παιχνίδι.
σημαντικό και το παιχνίδι. Περιμένουμε για το αποτέλεσμα. Πολύ ωραίο παιχνίδι. Αυτά τα παιχνίδια είναι μεγαλύτερες. Ανερχό μεγαλύτερες γύρω. Μόλις 16 χρόνων. Περιμένουμε για την επίσημη απόφαση. Και έχουμε extra round. Extra round. Άλλο ένας γύρος. Χωρίς παιχνίδια. Θέλουμε να δούμε πάνω αυτό το παιχνίδι. Ποιος γύρος. Προσέχει τα άβρουνε! Ραούντι έπνιξε! Έτσι όχι! Ωραία! Όλοι σαμίω! Όλοι σαμίω! Τέλος του αγώνα. Εγώ θέλω κι άλλο γύρο. Εγώ θέλω κι άλλο γύρο, ναι, όντως. Φανταστικό παιχνίδι. Ζεσταθήκαμε λίγο, συγχαρητήρια και δύο αρχές. Παρά τον νεαρό της ηλικίας τους, καταπληκτική μάχη. Αξίζουν συγχαρητήρια και δύο αθλητές. Με τέτοια παιχνίδια δεν μας ενδιαφέρουν τα αποτελέσματα. Είναι κερδισμένοι και δύο αθλητές. Πάμε όμως αυτή τη στιγμή να δούμε την απόφαση των κριτών. Και έχουμε νικητή στον έξτρα γύρο. Κόκκινη γωνία. Μάξιμος